πολιτισμού. Η χρήση της γλώσσας από μέρος του ήταν δημιουργική, μορφωτική, ταυτόχρονα ενίσχυε την ανθρωπιστική ποεδεία των αναγνωστών του. Κλείνοντας το εισαγωγικό μου σημείωμα, θα ήθελα εκ μέρους των ιδιοκτητών, του κυρίου Πάνου και του κυρίου Νικολαδού, των εργαζομένων στα εκπαιδευτήρια, να συγχαρώ και να ευχαριστήσω θερμά τον διευθυντή του γυμνασίου μας, κύριο Σιούτη Δημήτριο, τους καθηγητές και φυσικά τους μαθητές που δούλεψαν και αγκάλιασαν την όλη προσπάθεια. Βεατικέ, με πλάνεψες κι εγώ για τις κορφές πονώ και για τραχές ανηφοριές σηκώνω το κεφάλι. Ο άνθρωπος ομοιάζει προς τον οδηπόρον εκείνο, ο οποίος μόλις φτάσει στο τέλος του δρόμου, ενθυμείται ότι κάτι έχασε όταν είχε ξεκινήσει. Γυρίζει, αλλά δεν το βρίσκει. Και τούτο συμβαίνει σε όλους μας, οι οποίοι ενθυμούμεθα ότι άλλοτε υπήρξαμε 7 ετών. Εγώ άλλοτε ο ίδιος άφηνα το σχολείο και πήγαινα στην Εθνική Βιβλιοθήκη να διαβάσω το Βασιλιάδη και τον Παπαρικόπουλο, ζητώντας λίγες σταγόνες από το μαγικό δηλητήριο της μελαγχολίας που είχαν σταλάξει οι ρομαντικοί στις ψυχές των νέων αρκετά χρόνια μετά το θάνατό τους. Εμείς οι ίδιοι, σκέψεις μας, πράξεις μας, ζητούμεν να ερμηνευθόμεν, ζητούμεν να τοποθετήσομεν τον εαυτόν μας και να καθίσομεν στο εδόλιον του θεάτρου για να τον είδομεν. Νομίζω πως η προσπάθεια να διαλύσουμε την ποίηση μέσα στη μουσική και να την κάνουμε ένα πέρασμα ασύνδετων και ανεξέλεγκτων λυρικών διαθέσεων και θολών εικόνων για να εκφράσουμε το ανέκφραστο και το απεριόριστο. μαζευτούν μια μέρα όλα όσα έχει γράψει, όπως καταγράφει ο Σπύρος Μελάς, θα πλημμυρίσει ο τόπος. Ο στιλίστας Καρπενησιώτης λογοτέχνης αγάπησε την τέχνη με πάθος. Ήταν εραστής της φυσικής και αισθητικής ομορφιάς. Αλλά αντί να γίνει εργάτης της εικαστικής τέχνης, έγινε τεχνοκριτικός. Ως διευθυντής εξάλλου της Εθνικής Πινακοθήκης, επιδίδεται με αγώνα στο πάθος, στον αγώνα της αισθητικής, ταξινομώντας τις συλλογές της και αγοράζοντας σπουδαία έργα. Όπως αναφέρει ο Στρατής Μυριβίλης, ο Παπαντονίου στάθηκε ο ιερέας και ο φανατικός της ελληνικής αισθητικής θρησκείας. Ενδιαφέρθηκε εξάλλου για τα κοινά και για την πολιτική, όπως ακούσατε. Τρέφοντας ένα βαθύ πνεύμα φιλελευθερισμού, υπηρέτησε ως νομάρχης επικυβερνήσεων Βενιζέλων. Μάλιστα, μη διστάζοντας πολύ συχνά να συγκρουστεί με το κατεστημένο, όπως για παράδειγμα αρνούμενος ως νομάρχης Λακωνίας να υπογράψει το ανάθημα των ιερωμένων κατά του Βενιζέλου με αποτέλεσμα να τεθεί εκτός υπηρεσίας. Γιατί θαυμάζω το θάρρος και την υπομονή των παιδιών. Τα ψηλά βουνά είναι ένα βιβλίο γεμάτο όμορφες παραστάσεις στις σελίδες του που ανακαλύψαμε μέσα από το διοίκημα των παιδιών. Είναι πολύ προστατευτικά. Μου άρεσε γιατί έμαθα για τη ζωή στο βουνό. Μου άρεσε η εμπειρία την οποία έζησαν τα παιδιά όταν βρήκα το χαμένο φάρμα. Γιατί όταν βρίσκεις ένα χαμένο φίλο, τότε χαίρεσαι που το ξαναβλέπεις. Η εμπειρία που απέκτησαν τα παιδιά στα ψηλά βουνά και με το Βλαχόπουλο
φθινόπωρο, βάζοντας τον καθαρό αέρα, τον ήλιο κάτω από τα πέτρα, ακόμη θα μπορούσαμε να φυλάμε το δάσος, προσφέροντας εθελοντική βοήθεια στην Λεξακτήνα. Ναι, μόνο να του παρέχουν και να κάνουμε ομορφικές δουλειές, όπως να κόβουμε ξύλα και να έχουμε δουλειές στο δρόμο. Αν πήγαινες του μικρού Βλαχόπουλου και του Ανδρέα, του μικρού Βλαχόπουλου, επειδή δεν ήξερε να διαβάζει και να γράφει, αλλά είχε πολύ μεγάλη καρδιά. μου άρεσε πιο πολύ ο Δημητράκης. Μου άρεσαν όλα τα παιδιά από το βιβλίο, γιατί ήταν συνεργάτες και καταπληκτικοί. Αυτός που με εντυπωσίασε στα ψηλά βουνά είναι ο Ανδρέας, γιατί ήταν ο πιο παραγωγικός, υπεύθυνος, συνεπής, γενναίος και δραστήριος. Με εντυπωσίασαν περισσότερο τα παιδιά με όλα τα στοιχεία του χαρακτήρα τους, θετικά και αρνητικά, η ειλικρίνειά τους, ο χαιρετισμός τους, η αγάπη τους, η αλληλεγγύη που προσέφεραν ένα στον άλλο, τα έφερε πιο κοντά. Ο ανθρώπινος χαρακτήρας που μου άρεσε στα ψηλά βουνά ήταν ο Φάνης, γιατί ήταν πολύ αισιόδοξος. Επίσης μου άρεσε ο Ανδρέας, διότι είχε τον τρόπο να συμφωνήσει των παιδιών να πάνε εκδρομές στα βουνά. Είναι η προσωπική παρατήρηση, η βιωματική εμπειρία και έργο ιερό του δασκάλου είναι να οδηγεί σταδιακά το μαθητή σε γνωριμία με τα πράγματα και κατόπιν να συνομιλεί μαζί τους για τη φύση, τη λειτουργία, την αξιοποίησή τους. Ο Παπαντονίου πιστεύει πάρα πολύ σε αυτήν την ιδέα και το βλέπουμε και στα ψηλά βουνά, όταν ο δάσκαλος λέει «Σαν θα φτάσετε εκεί ψηλά, αυτά που θα μάθετε, κανένα βιβλίο και κανένας δάσκαλος δεν μπορούν να σας τα μάθουν». Πώς τώρα ο ίδιος ο Παπαντονίου, που τόσο πιστεύει στην παρθενία της παρατήρησης, διατηρεί αυτή την παρθενία όταν ο ίδιος γράφει για το παιδί. Γράφοντας ο Ζαχαρίας Παπαντονίου για το παιδί, ξαναγίνεται ο ίδιος παιδί. Αναπλάθει την παιδική του ηλικία, κυριευμένος πάντα από την νόστο για μια απλή ζωή κοντά στη φύση. Τη φύση και την οποία θεωρεί μεγαδάσκαλο του δασκάλου, του παιδιού, συγγνώμη. Ποιες είναι οι αρετές του, τα μυστικά τώρα της τέχνης του, που τον οδηγούν σε αυτό. Πρώτα απ' όλα, η εικονοπλαστική, η παραστατική του δεινότητα. Ζωγράφος από ιδιοσυγκρασία ο Παπαντονίου, διαθέτει μια εσωτερή αίσθηση να συλλαμβάνει λεπτότατες αποχρώσεις και να μας τις μεταδίδει.
θυμάται η γιαγιά μου. Το εδέχθη. Η σπιτρογυρά μου είχε αρκετή αγιοσύνη στο πρόσωπο και έπρεπε να σεβαστώ, χωρίς να μηδιάσω την αφελή της προθυμία, να μου στολίσει το δωμάτιο, μεταφέρουσα απάνω όλα τα καλά της έπιπλα και να κλουβεί στο τέλος. Το έφερε και το εκρέμασε στο μακρόν χαγιάτι. Ή το απαραίτητο να συμπληρώσει τον υπάρχοντα εκεί στολισμό των κλαστρών, οι οποίοι εκτυπούσαν δυνατά με την ευωδία των, ανυψούσε κόκκινα άνθη, ως χείλη ζητούντα φιλήματα από τον αέρα και φλώματα λεπτά, δασέα, ολοστρόγγυλα ως νεανικά μαλλιά. Η αυλή ή το λευκή και το νερό της βρύσης εθορύβει με εκείνους τους μονοτόνους θορύβους, οι οποίοι αποτελούν ηρεμία. Το όλο του σπιτιού ήρεμων, σκεπτικών, μονοτικών, κάτι από τα σμονάς εκείνου. Ο Παπαντονίου μπορούμε να πούμε ότι είναι ένας ημνητής του πόνου. Αλλά ο πόνος που βλέπουμε στον Παπαντονίου είναι κάτι το ιδιαίτερο, κάτι το όμορφο. Δεν είναι ο πόνος συνηθισμένος. Αλλά πριν μιλήσουμε για αυτό το θέμα που μου είπες, να δούμε μια άλλη διάσταση του Παπαντονίου. Προσπάθησα αυτό το λίγο καιρό μέσα από τα έργα του να τον δω και με ένα άλλο βλέμμα, ως κληρικός, ως θεολόγος, και να δω αυτή την πτυχή του Παπαντονίου. Και πραγματικά είδα έναν Παπαντονίου φοβερό. Πιστεύω ότι είναι ένας γνήσιος Ρωμιός, ο οποίος εκφράζει την Ελλάδα, εκφράζει και την Ορθοδοξία. Ένας γνήσιος πραγματικά Έλληνας και Ορθόδοξος. Τον έκανε διαχρονικό, είναι ακριβώς η λογοτεχνία του, διότι άγγιξε αυτόν τον εσωτερικό πυρήνα της υπάρξεως του ανθρώπου. Έτσι λοιπόν οι ερευνητές, οι λογοτέχνες και οι προφήτες είναι εκείνοι που βγαίνουν από τα ιστορικά φαινόμενα και τα γεγονότα και πλησιάζουν το βάθος της καρδιάς του ανθρώπου, γι' αυτό και είναι διαχρονικοί. Δεν διάβασα πολλά κείμενα του Ζαχαρία Παπαντονίου. Θυμάμαι πριν πολλά χρόνια διάβασα το βιβλίο του για το Άγιον Όρος. Δεν θυμάμαι πολλά πράγματα τα οποία έχει πει και έχει γράψει για το Άγιον Όρος. Αλλά μου έμεινε μέσα στο νου μου μια φράση την οποία γράφει ότι όταν πάει κανείς στο Άγιον Όρος, τότε βλέπει δύο διαφορετικούς κόσμους. Ο ένας κόσμος που χτυπάει καμπάνα για να πάει στην εκκλησία και να προσευχηθεί, και ο άλλος κόσμος που αγανακτεί, που ακούει την καμπάνα γιατί θέλει να πάει να κοιμηθεί. Ένας κόσμος των μοναχών που ξαγρυπνά και ένας οργάνωση μιας κοινωνίας παιδιών, χωρίς να υπάρχουν μεγάλοι, μια κοινωνία η οποία διοργανώνει τη ζωή της, προσπαθεί να αγαπήσει το δάσος, να αγαπήσει τα δέντρα, μια κοινωνία η οποία προβάλλει τις δυσεδαιμονίες, μια κοινωνία η οποία αγαπά την εκκλησία και το μοναστήρι, γι' αυτό πηγαίνει στο μοναστήρι και ακούει το γέροντα, μια κοινωνία η οποία φυλάσσει το δάσος και κάνει κάθε προσπάθεια για να εκδιώξει την αλεπού, το λύκο και τελικά να διοργανωθεί αυτή σωστά η κοινωνία.